Λοιπόν, λέω, κάνω τη δήλωση, περίμενε, Μανολή, δήλωση. Εγώ λέω σε αυτό το ταξίδι, μα την Παναγία ξεπέρασα τα όρια μου. Όσο μπορούσα το ρίξα το μηχανάκι, δεν μπορούσα πιο κάτω. Γιατί αλλιώς θα έπεσε. Τορκίζομαι δύο φορές μου γύστρισε στο πλάγια του, το αριστερό. Αλλά μια φορά τα μόλισα και στο διάβολο λέω. Κι άμα βρεθώ στα κράσπερα βρέθηκα. Αμόλα το λέω και στο διάβολο. 8 DVD πρέπει να φτιάξεις για να περάσουν όλα αυτά που γράφεις. Έχω τώρα 3 γίγα, 3 κάρτες, 4 γίγα. 3 γαστός. Με κάνα κατευθείαν. Αγιστή, αλλά και εγώ λέω, και πού να αρχίσουμε να σκεφτούμε πόσοι κάνανε το σταυρό τους που σε είδαν να προσπερνάς. Μόνο αυτό, οι Αυστριακοί τα είδαν όλα. Είμαι άνθρωπος των άκρων, πώς θα το κάνω. Ναι. Πότε θα πιάσεις μέσα και να το κεντρώνεις. Ήθελα να το μπουκετώσω στο διατάξι, τι να γελάκαμε και να ρίξω ένα μπουκέτο. Θα έκανε το φως του ταξιτζή. Πρώτον κόβεται μου πας. Αέρα μαλάκα. Άμα δεν μπορεί και ο Νέλος κάτσε δίπλα, πίσω του, θα τον μπουκέτερ να Νέλος. Πώς. Άνοιξε το παράθυρο, κάνα τα γατήρια. Τι πήγα άλλα. Θα το πάρεις αυτό. Θα να καβαλίσεις πάνω στο... Να πάμε σε ένα φωτογράφο, να βγάλει σε μοτίβο, να πετάγεται συνέχεια η εικόνα του Λέο και να κάνει αυτό το τάκα. Ναι, θα φτιάξουμε βιντεάκι να πάμε να μας κάνουν μόλις καλές στιγμές και κάθε λίγο θα πετάγεται ο τέτοιος και θα κάνει το τάκα και να το στείλουμε έξω στο εξωτερικό, στο Hollywood. Αυτά είναι. 6 αρουράνθρωποι, 10 μέρες οδηπορικό, όπου το πει. Μαλάκα, γιατί μου λέει ότι αυτά δεν είναι χιλιόμετρα που κάνουμε. Επειδή 8 μέρες θα κάνουμε, άμα τα βασικά θα κάνουμε 500 χιλιόμετρα τη μέρα. Δεν κάνει αυτό συνεχόμενα, πες το. Θα έχεις κάνει ρε μαλάκα. Έχω κάνει όμως σε 2 μέρες 1500. Κάτι παγκοσμιάρι. Γιατί στην Ελλάδα. Κάτι κόμμενε, κάθε 150 πονάει ο κόλλος. Κουράστηκα. Τι κουράστηκα ρε μαλάκα. Και αυτά θα πετάει, ξέρεις να πετάει για βιντεάκια τόσο. Τι κουράστηκες. Με βροχή, με χαλάζει να διασταίνεις αγάδια στις μηχανίες. Δεν τα έχεις κάνει εσύ αυτά. Τι μου λες εμένα μαλακίες και να λένε οι άλλοι ότι είσαι αρπαγμένος. Να, αλλά εδώ στις τροφές δεν θα τις πηγαίνει. Αφού είχε ένα μηχανάκι που 15.000. Βρε το μηχανάκι, είναι και πρέπει να το λέει και Είναι μαλάκα, δεν πρέπει να κάτι μπάτι τα ένα πατέρα να πούμε και στριμμού. Γιατί μάλιστα στριμμού στη σωσιά ρε. Κάτι δεν τα είδες. Το μπάτι γάμαγε, ο ένας πήγαινε μπροστά με παλιό μπάτι και γάμαγε ο τύπος. Άρα δηλαδή τι, έχουνε καρύδια δηλαδή θέλετε να πείτε. Δηλαδή χαράδρα, λέω, χαράδρα. Τι φτιάχνει να μην τον εργάνεις το βράδυ. Πέσει τα χώστα ρε λέω, σου λέει ότι έχεις χαράδρα. Όχι δεν έχει γλωστή ρε. Εγώ απόδειξα αν έχω χαράδρα ή καρύδια. Άου τον πάρει Γερμανία. Τα φέρματα του αποδεικνύουν. Με βαρύνει μηχανάκι. Όχι, έρχονται οι πίτσες, μάλλον δεν τα φέρμα. Και θα έχουν και οι φωτογραφίες που θα έχουν και πολλές αποδείξεις ότι πήγαινες με τόσα. Μας τα βάλει τσιγάρα. Ναι, ατομική είναι, δεν σου είπα. Ας το δω στο κέντρο ρε μαλάκα τα παλιό τσιγάρα. Τι μου τα βάλατε όλα αυτά εδώ. Μη βρίζετε, αυτό θα είναι international. Τι λέει ρε λέω. Επεισοδικά με τουρίστα άδικα μηχανάκια. Δεν θέλουμε χιλιόμετρα. Απλεύουμε τα τοπία. Μπράβο ρε Λέων. Εγώ σου είπα πρέπει να βάλεις 2 κάμερες. Μία στο κεφάλι να καταγράψεις και μία στη μηχανή. 5-6 θέλει γύρε δηλαδή. Εντάξει, έκανα ορισμένα λάθη γιατί ήταν η πρώτη φορά στο εξωτερικό. Τι λάθη έκανες. Δεν πήρες πολλά σόβρακα. Τι. Θα με έκοβε μια ανταλίκα. Εγώ το λέω και στην κάμερα για να μην το βρείτε. Μια ταλίκα μόνο. Μόνο μια ταλίκα να σε έκοβε. Το περνάει στις άλπες που με πάταγε. Για λέγε. Τα είπα, δεν τα είπα. Τορκίζεσαι δηλαδή. Όχι, δεν ορκίζομαι. Απλά τα λέω. Μέλο έχει ένα φρενάρισμα μεγάλο που θα πες τα πάμε. Ένα φρενάρισμα στην αότα. Ναι, θα τα βάλουμε. Ναι, γιατί εκεί
Πάμε, έλα να το βάλουμε τώρα μια στιγμή.